Στους 23 ανέρχονται οι τραυματίες από την σύγκρουση τραμ με λεωφορείο το απόγευμα της Τετάρτης στον Πειραιά. Γίνανε όλα τόσο γρήγορα που δεν θυμάμαι. Από τη σφοδρή σύγκρουση η μπροστινή πλευρά του τραμ κυριολεκτικά διαλύθηκε, ενώ θραύσματα τραυμάτισαν και τον οδηγό του. Συνολικά 16 τραυματίες μεταφέρθηκαν στο Θριάσιο και 6 στο Κάτενο. Από τη σύγκρουση τραυματίστηκε και μία ανήλικη η οποία μεταφέρθηκε στο Πέδον Αγία Σοφία. Σε καλή κατάσταση έχουν διακομιστεί στο τμήμα επιγόντων περιστατικών στο Θριάσιο νοσοκομείο οι περισσότεροι τραυματίες από τη σύγκρουση του λεωφορείου και του τραμ. Φέρουν κάποιες μόλοπες και εκδορές και εξετάζονται από τους γιατρούς. Το ατύχημα συνέβη ενώ το λεωφορείο ήταν σταματημένο σε στάση. Το λεωφορείο είχε σταματήσει εστία ναυτικών που είναι επί της Καραϊσκάκη και αποβίβαζε και επιβίβαζε τον κόσμο. Το τραμ για κάποιο λόγο πήγε και χτύπησε το λεωφορείο στο πίσω μέρος του. Ένιωσε διαθεσία και έχασε τις αισθήσεις του και το φως του. Ο εμπλεκόμενος στο ατύχημα οδηγός του τραμ εργάζεται στη στασί από το 2005 και υποβάλλεται σύμφωνα με τις προβλεπόμενες διαδικασίες σε ετήσιο ιατρικό έλεγχο χωρίς να προκύψει κάποιο πρόβλημα. Το νέο ατύχημα έγινε περίπου 2 μήνες μετά την σύγκρουση 2 λεωφορείων τον Ιούλιο στην περιοχή της Βούλας με 47 τραυματίες. Έτυχε να είμαι και στο λεωφορείο της Βούλας στη δεύτερη θέση. Ακόμα είμαι τραυματίας από αυτό. Τα αίτια του ατυχήματος διερευνώνται.